Σήμερα ξεκινάω car parking multiplayer από το 0, χωρίς λεφτά, χωρίς καλά αμάξια και στόχο μου είναι να φτιάξω το καλύτερο drift για τα taming στο παιχνίδι. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, παιδιά μου καλά. Γεια σας, είμαι ο Εφρέμον Μπόσδαμε και αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο στο YouTube. Ας σου αρέσουν drift parking challenge και taming στο car parking multiplayer και ένα subscribe για να δεις τη συνέχεια. Ξεκινάμε με αυτό το αμάξι, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, αλλά από κάπου πρέπει να αρχίσουμε. Ο στόχος μου σήμερα είναι να βγάλω λίγα λεφτά και στο επόμενο βίντεο να κάνουμε taming. Γράψτε στα σχόλια τι αμάξι θες να πάρω μετά. Αυτό είναι το πρώτο μου αμάξι. Το λοιπόν, θα σας δείξω λίγο με την περιοχή. Αυτά, είμαστε στη θάλασσα εδώ τώρα, για να καταλάβετε. Και τώρα μπαίνουμε μέσα στο αυτοκίνητο, αν καταλάβετε σωστά. Ήθελα να σας πω και εγώ μάλιστα. Είδατε την περιοχή. Κάνει και drift, ωραία drift αυτό το αυτοκίνητο Honda. Τώρα είμαστε στο δρόμο. Εντάξει, αυτή είναι η περιοχή παιδιά μας. Καλά. Αυτές είναι οι περιοχές όπως βλέπετε εδώ. Όλοι παιδιά μου καλά. Αυτό ήταν το πρώτο επεισόδιο. Αν σου άρεσε κάνε like και subscribe και πες μου στα σχόλια τι να κάνουμε στο επόμενο βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο.